eski dostumuz ve seçim öncesinde tanıdığım Sayın Vali Pavardis'le tekrar görüşmekten büyük onur ve mutluluk duydum. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μένα που βλέπω πάλι τον παλιό μας φίλο, τον Περιφερειάρχη Ροδολίδη, που τον γνώρισα και προεκλογικά. Birlikte yapabileceğimiz çok işler var. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε μαζί. Kendisi de bildiğimiz gibi çok etkin bir yönetici. Και είναι ένας πολύ καλός Περιφερειάρχης. Uzunca da bir sınırı paylaşıyoruz. Dolayısıyla Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi her iki ülkenin menfaatine. Μοιραζόμαστε και ένα σύνορο αρκετά μικρή και είναι καλό και για τις δύο χώρες εκατέρωθεν να προχωρήσουμε σε αυτό, να έχουμε μια συνεργασία. Azınlığımızın meseleleri varsa onların her zaman iyi ellerde olduğunu biliyoruz. Και ξέρουμε ότι αν έχει η μειονότητά μας κάποια προβλήματα, βρίσκονται πάντα σε καλά χέρια. Daha da iyiye götürmek için birlikte çalışacağız. Biz elimizden gelen her şeyi yapma kararlılığındayız. Και θα συνεργαστούμε για να τα κάνουμε καλύτερα και είμαστε αποφασισμένοι να συνεργαστούμε για το καλύτερο. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που με υποδέχτηκε. Sayın Büyükelçim, ikinci Meriç Köprüsü ile ilgili çalışma hangi safhada bulunuyor? Çünkü Salak gibi mi? O konuda ilerleme sağlandı. Artık eli kulağında, yani yapılmak üzere. Για τη δεύτερη γέφυρα στους κήπους αυτή τη στιγμή έχουμε πρόοδο και νομίζω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα γίνει, θα κατασκευαστεί. Biraz önce oradan geçtim. Tabii yetersiz, yani gelişen ticaretimiz, gelişen kara ulaşımı çerçevesinde bir köprü daha acilen lazım. Βέβαια, πριν από λίγο πέρασα από τη γέφυρα από τους κήπους και βλέπω ότι δεν φτάνει, είναι ανεπαρκές και σίγουρα για τις εμπορικές μας σχέσεις πρέπει να έχουμε και μια δεύτερη γέφυρα. Kuzeye doğru açılan kapıların olumlu etkilerini hep birlikte görüyoruz. Bu kapıların da daha çok açılması, ticaretin geliştirilmesi, gidiş gelişin artması herkesin lehine. Και βλέπουμε και τις καλές συνέπειες που έχουν η άνοιξη των σύνορων από προς τα βόρεια. Και αυτό είναι για το καλό και των δύο μας, και της περιοχής αλλά και το δικό μας. Bunları Atina'da da ele alıyoruz zaten. Και αυτά τα κάνουμε και τα βλέπουμε και στην Αθήνα. Bildiğiniz gibi İzmir'de yedik yaptık. Orada da konu ele alındı. Βέβαια, είχαμε και το Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας στην İzmir και εκεί τα θέσαμε επιτάπητο σε αυτά τα θέματα. Teşekkür ederim. Sayın Büyükelçim, iki ülkeyi de ilgilendiren Suriye göçmenleri ve mültecilerle ilgili işbirliği konusunda neler söylemek istersiniz? Çünkü hakikaten insanlık dramı yaşanıyor maalesef. Evet, o konuya da değindik görüşmemizde. Βέβαια, αναφερθήκαμε και στο θέμα των προσφύγων από την Συρία στην ομιλία που είχαμε με τον κύριο Περιφερειάρχη. Biz düzensiz göç dalgasının geriye döndürülmesinde kararlıyız. Και εμείς είμαστε αποφασισμένοι να γυρίσουμε τη ροή των μεταναστών, των παράτυπων μεταναστών προς τα πίσω. Göçmenlerin bunu yakında anlayacaklarını, henüz anlamamış olanların anlayacaklarını düşünüyorum. Και νομίζω ότι οι παράτυποι μετανάστες που δεν έχουν καταλάβει ακόμα αυτό, θα το καταλάβουν σε λίγο. Çünkü bendeki bilgilere göre son gelen göçmenler biz böyle bir anlaşma olduğunu bilmiyorduk, bilseydik gelmezdik demişler. Γιατί σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες που έχω, οι μετανάστες που ήρθαν τελευταία είπαν ότι δεν γνώριζαν ότι υπήρχε μια τέτοια συμφωνία. Αν τη γνώριζαν, δεν θα έρχονταν καθόλου. Rakamlarda da bir azalma var. Και βλέπουμε ότι και οι αριθμοί πέφτουν. Buna karşın bu işten kazanç sağlayan göçmen kaçakçıları da fiyatları düşürerek ve insanları teşvik ederek karşı denge oluşturmaya ve insan sayısını arttırmaya çalışıyorlar. Και οι σύγχρονοι δουλέμποροι, βλέποντας αυτούς τους αριθμούς να πέφτουν, προσπαθούν να προωθήσουν τους μετανάστες, δηλαδή παίρνουν λιγότερα λεφτά και προσπαθούν να τους περάσουν πάλι και να ισολογήσουν τους αριθμούς. Ama biz insanları tehlikeye atan, çocukların, insanların Ege sularına gömüldüğü, orada öldüğü bir durumu istemiyoruz. Όμως εμείς δεν θέλουμε ανθρώπους να κινδυνεύουν και δεν θέλουμε παιδιά να πνίγονται στο Αιγαίο και ανθρώπους να πνίγονται στο Αιγαίο. Biz bununla mücadelede kararlıyız ve yakında çok somut sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Είμαστε αποφασισμένοι να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα και πιστεύω ότι σε σύγχρονο χρονικό διάστημα θα έχουμε αυτά αποτελέσματα. Yunan makamlarıyla çok iyi bir işbirliğimiz var. Sürekli gidiş gelişler var. Çok üst düzeyde bu işleri sık sık ele alıyoruz. Hepsi bazen kamuoyuna yansımıyor ama yoğun bir işbirliğimiz sürüyor. Βέβαια, έχουμε μια αγαστή συνεργασία με τις ελληνικές αρχές. Έχουμε πολλές συνομιλίες, έχουμε επαφές. Βέβαια, οι περισσότερες δεν φαίνονται δημόσια, αλλά κάνουμε τις επαφές μας μαζί τους και θα δούμε τα αποτελέσματα. Çok teşekkür ederim. Κύριε Περιφερειάρχη. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή δέχτηκα τον αξιότιμο κύριο πρέσβη της Τουρκίας
Τουρκίας στο γραφείο μου. Συζητήσαμε θέματα αναπτυξιακά, συζητήσαμε θέματα αύξησης της τουριστικής κίνησης προς την περιοχή, αλλά και το νέο περιβάλλον που δημιουργείται σε αυτή την περιφέρεια, που της δίνει τεράστιες τουριστικές δυνατότητες. Εμείς προσβλέπουμε στην κατεύθυνση και της Τουρκίας, ιδιαίτερα της Κωνσταντινούπολης, για την αύξηση της επισκεψιμότητας και του τουρισμού, αφού μέχρι τώρα από εκατοντάδες χιλιάδες επισκέπτες που είχαμε, δεν έχουμε διαπιστώσει το παραμικρό πρόβλημα. Συζητήσαμε επίσης και για το προσφυγικό. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τις δηλώσεις του κυρίου Πρέσβη και την αποφασιστικότητα που δείχνει στην αντιστροφή της ροής και στην μείωση της ροής από την Τουρκία προς την Ελλάδα. Αυτό θα είναι ένα μεγάλο βήμα, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για την Ευρώπη, δεδομένου ότι η άγνοια το να έρχονται ακόμη και σήμερα με κλειστό τον διάδρομο των Δυτικών Βαλκανίων δημιουργεί ανθρωπιστικά προβλήματα, πιέσεις στη χώρα, αλλά και πολιτικές αναταράξεις σε όλη την Ευρώπη. Θέλω να τονίσω ότι προσβλέπουμε στη φιλία των δύο λαών, στη βελτίωση των σχέσεων, την οποία ο ίδιος τη θεωρώ δεδομένη.